Γεια σας φίλες και φίλοι, The Spectacular Boy εδώ και σήμερα παίζουμε Slenderman Rise Again. Λοιπόν, όλοι ξέρετε, πιστεύω ότι είναι ένα τρομακτικό παιχνίδι. Εμένα με τρομάζει πολύ, στιγμές που πετάγεται. Νομίζω πρέπει να μαζέψουμε 8 σελίδες και δεν ξέρω τι θα γίνει μόλις τις μαζέψουμε. Δεν ξέρω. Λοιπόν, μόλις τελειώσει το βίντεο, εάν δεν μηδενίσουμε το παιχνίδι, δηλαδή να το τελειώσουμε, γράψτε μου στα σχόλια κάτω-κάτω τι άλλο θέλετε να παίξω. Στο κινητό όμως, γιατί ο υπολογιστής μου έχει χαλάσει, και πείτε μου τι άλλα παιχνίδια θέλετε να παίξω. Θέλετε να ξαναπαίξω το Slenderman Rise Again αν δεν το έχω μηδενίσει. Θέλετε να παίξω το Medical Hospital 3. Κάπως έτσι λέγεται. Δεν ξέρω, το μπερδεύω συνεχώς. Ή θέλετε μήπως να παίξω Five Nights at Freddy's το 4 στο κινητό ή Eyes. Λοιπόν, για να μην τα πολυλογούμε, αφήστε ένα like, subscribe ή σχόλια που να με συμβουλέψετε τι άλλο θέλετε να παίξω. Μπορείτε να μου πείτε και άλλες συμβουλές για παιχνίδια που θέλετε εσείς να παίξω. Ξεκινάμε. Subscribe κάντε, φίλοι μου, και σχόλια. Πάμε village. Medium, να είναι κανονικό. Το προτιμώ αυτό. Λοιπόν, τώρα που δεν το ξέρω πολύ το παιχνίδι, ναι, Παναγία μου, τι ήταν αυτό? Λοιπόν, δεν θα με λέω αυτό. Θα γυρίσω. Τάφος είναι αυτός. Και πάλι είναι εδώ. Δεν γίνεται να κατεβάσω το κεφάλι κάτω. Γιωμότο. Με τρομάζει. Μάγκες δεν γίνεται αυτό να τα παίξω, πρέπει να είναι και κάποιος δίπλα μου. Λίγα είναι αυτό. Σε παρακαλώ πες μου. What the fuck? Το Slenderman. Έλα, φίλοι, τι με φάνει, μην το βλέπω. Έχω και εσύ επάνω μου. Πώς μπορώ να φύγω? Δεν γίνεται να φύγω. Παιδιά, μόλις πάει 5 λεπτά. Πρέπει να κάνω ένα διάλειμμα για να το συνεχίσω. Έλα, δεν στα 5 λεπτά. Όχι. Μην μου πεις ότι δεν θα ρίξεις τα λεπτά 5 λεπτά.
Λοιπόν, γεια σας φίλες και φίλοι, ξανά ήρθα πάλι και όπως βλέπετε έχω μαζέψει άλλες 3 σελίδες και σιγά σιγά το συνηθίζω. Λοιπόν, θα παίξουμε ακόμα άλλο λίγο. Είναι πάρα πολύ σημαντικό το παιχνίδι. Επίσης κάποιες θα κάνουν αγωνίες. Προσπαθώ τόση ώρα να βρω μια σελίδα η οποία δεν υπάρχει. Έχει Spider-Man. Μιλήσουμε. Δεν θα βρούμε ποτέ αυτές τις σελίδες. Είναι λίγο ανησυχητικό το παιχνίδι. Να μια σελίδα. Σε παρακαλώ μην είναι κοντά ο Slenderman. Και είναι μέσα ένα μιλά. Αυτό δεν γίνεται. Θα βγαίνει ο Slenderman. Κάπου εδώ είναι ο Slenderman. Σε παρακαλώ φύγε. Και θα είσαι εδώ. Λοιπόν, δεν έχω κάνει πολύ προσπάθεια. Θα μπούμε στο όμιλο. Κάτι γίνεται. Μάλλον πρέπει να γυρίσουμε την έπιξη. Όχι, δεν θα γυρίσω. Πώς γίνεται? Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο, παιδιά. Ελπίζω να σας άρεσε. Γράψτε μου στα σχόλια αν θέλετε να το συνεχίσω. Ή αν θέλετε να πάω σε άλλο παιχνίδι, όπως το Eyes, όπως σας είπα. Ή το Five Nights at Freddy's το 4. Ή το Medical Hospital το 3. Βρείτε μου και εσείς άλλα παιχνίδια που θέλετε να παίξω. Μπορώ να παίξω και Clash of Clans, Minecraft, Flapping Online και άλλα παιχνίδια. Αλλά βρείτε μου παιχνίδια στο κινητό, γράψτε το μου στα σχόλια κάτω σε αυτό το παιχνίδι. Κάντε like, subscribe ή σχόλιο όπως σας είπα για συμβουλές. Λοιπόν, αυτά είχα να σας πω, παιδιά, τα λέμε την επόμενη φορά. Γεια σας και καλή νύχτα.